Η εξάλειψη Κούρμπελη στο στόχο του 33 και Μπαρτόουλοου στο 80 κατεδάφισε τον Παναθηναϊκό από την κορυφή, καθώς έχασε 1-0 στην Αστερά στην Τρίπολη. Μια μεγάλη νίκη για τον Άστερας Τρίπολης, ο οποίος νίκησε τον Παναθήνα 1-0 με τον γκολ του Μπαρτόουλοου στα 80 με αριθμητικό πλεονέκτημα από το 33ο λεπτό λόγω της δεύτερης κίτρινης κάρτας του Κουρμπελής. Τρίτη ήττα στα τελευταία 4 παιχνίδια του πρωταθλήματος για τον Παναθήνα, ο οποίος για πρώτη φορά αυτή τη σεζόν το τέλος ενός αγώνα δεν τον βρει στην κορυφή της βαθμολογίας, όπου ο ΑΕΚ είναι τώρα 2 σημεία από τα πράσινη. Πηγή: σε αθλητισμό χρόνου το φτωχό ημίχρονο. Ο Κουρμπελής εξαλείφθηκε. Υπήρχαν λίγες αξιοσημείωτες στιγμές στο πρώτο μισό του αγώνα της Τρίπολης, με την Άστερα μέχρι τις 33 υπεράσπιση και ο Παναθηναϊκός δεν είχε κανέναν τρόπο να απειλήσει, ενώ από αυτό το σημείο σε 45 τα δεδομένα άλλαξαν. Ο Παναθήνα απειλείται στο 14ο λεπτό, ενώ ο Κουρμπελής δεν πλησίαζε την αποστολή μπάλα στο δίχτυ, επειδή ο Άλβαρες ανέλαβε για πρώτη φορά τον κίνδυνο. Ενώ στα 20 ήταν η σειρά του Καστάνου να κόψει το παλάτι της τελευταίας στιγμής. Το ύψος μικρής περιοχής προετοίμαζε 0-1. Στα 32 από ένα φάουλ από τα πουτς και την απομάκρυνση του Άλβαρες, ο Πάλασιος εκτελέστηκε στην μπάλα με την μπάλα πάνω από το τζάκι. Τα πράγματα για τα πράσινοι δυσκολεύτηκαν στα 33, όπου ο Κουρμπελής είδε τη δεύτερη κίτρινη κάρτα σε 6 λεπτά, αφήνοντας την ομάδα του με 10 παίκτες για το φάουλ στο Κάρμονο. Μέσα σε 6 λεπτά 2 κίτρινες κάρτες για το Κουρμπελής. Source: In Time Sports. Ο Άστερας έλαβε δράση στο γήπεδο. Στα 37 Κρέσπι διέσχισε με τον Μπρίνολι να κλωτσίσει σε ένα αγωνιακό λάκτισμα, ενώ στα 42 Άλβαρες απειλούσε με μια κεφαλίδα, αλλά δεν βρήκε τζάκι. Οι ευκαιρίες του πράσινου. Ο Άστερας ο στόχος στο θέαμα στο δεύτερο μέρος βελτιώθηκε, ίσως χειρότερα, καθώς ο Παναθηνικά έφυγε από την μπάλα στην Αστερά, που δεν είχε κανέναν τρόπο να απειλήσει, αλλά απειλείται καν από τους πράσινους. Η πρώτη αξιοσημείωτη στιγμή στο δεύτερο ημίχρονο ήρθε στο 75ο λεπτό, όπου ο Βάγιανιδης γύρισε μπάλα στην περιοχή για τον Πάλασιος, με την εστία του Αργεντινού πάνω από εστία του Παπαδόπουλου. 5 λεπτά αργότερα, ο Άστερας θα βρει μια λύση στο σκορ. Την επόμενη στιγμή, ο Χούανκαρ πέρασε στο Κλάιν Τσίσλερ, ο οποίος πυροβόλησε την περιοχή, αλλά η μπάλα πέρασε πάνω από το τζάκι. Ο Ιωαννίδης έχασε μια μεγάλη ευκαιρία να δώσει στην ομάδα του ένα σημείο. Ο Παναθηναϊκός έχασε μια άλλη μεγάλη ευκαιρία στο 86ο λεπτό, όταν ο Ιωαννίδης κατέβηκε στη μικρή περιοχή, πυροβόλησε με τον Παπαδόπουλο με τα πόδια και στη συνέχεια μπλοκάρει την κοντινή προβολή του Χόκαη. Στο 96ο λεπτό, ο Άστερας απείλησε με τον Γκαρσία, αλλά ο Μπρίνολι έπεσε και έπεσε 2-0. Οι συνθέσεις: Άστερας Τρίπολης, Παπαδόπουλος, Άτιτα, Κάστανιο, Κάρμονας, Άλβαρες, Ιγκλέισιας, Σάνταφε, Γάρδαυξη, Σίτου Παναθηνάικος, Μπρίνιολι, Βάγιανιδης, Σέκφελντ, Τσάρια, Πούχατς, Κουρμπελής, Ρούμπεν, Σέρι Ιωαννίδης.